Αυτή εδώ είναι η παραδοσιακή χορτόπιτα. Τα υλικά της είναι σπανάκι, είναι πράσο, από πριν κομμένα, πλημμένα, καθαρισμένα έτοιμα, έχει τυρί μέσα, λάδι και περισσότερο ρόλο παίζει να είναι γνήσια τα υλικά, που είναι ντόπια, χωριάτικα και η τεχνική της. Και φυσικά και η οργάνωση, γιατί χρειάζεται να γίνουν αρκετές πίτες για να τις παρουσιάσουμε στο χώρο τον αποκριάτικο του συλλόγου. Προχωράμε, στρώνουμε. Κορίτσια, επόμενο φύλλο. Να σου πω και τον αριθμό των φύλλων. 14 φύλλα. Η κάθε πίτα. Οι γυναίκες είναι όλες έμπειρες, με εμπειρία πολλών ετών για αυτή τη μέρα και μεγάλη προεργασία. Κορίτσια, φίλο. Τα χόρτερα τους κήπους, τα πουλάκια με τις λότες. Εδώ παιδιά, φίλο με τη σειρά, έλα, ζωή.